Απίστευτη κτηνοδία στη Μεσαρά με 56χρονο κτηνοτρόφο να εκτελεί αδέσποτο με καραμπίνα. Έγκλημα που ξεσήκωσε θύελλα αντιδράσεων και μια γιγαντιαία κινητοποίηση της Ελλάς στο Ηράκλειο για τον εντοπισμό του δράστη. Κυριολεκτικά εκτέλεσε ψυχρό, χωρίς κανένα απολύτως λόγο, ένα πολύ μικρόσωμο σκυλάκι γύρω στα 4-5 κιλά αδέσποτο, το οποίο είχε βρει καταφύγιο σε ένα κάδο σκουπιδιών. Για πρώτη φορά στην Κρήτη και δεύτερη σε πανελλαδικό επίπεδο ενεργοποιείται η νέα διάταξη με την οποία η κακοποίηση και θανάτωση ζώων χαρακτηρίζεται κακούργημα. Είναι χαρακτηρισμένη πράξη ως κακούργημα. Εμείς περιμένουμε την ελληνική δικαιοσύνη να δικαιώσει όχι μόνο το σκυλάκι, αλλά και τα χιλιάδες ζώα, κάθε είδους ζώα, τα οποία κάθε χρόνο κακοποιούνται, θανατώνονται με εξαιρετικά ακραίους και ιδεχθείς τρόπους. Στο περιστατικό έγινε αυτόπτης μάρτυρας, κάτοικος της περιοχής, που είδε το δράστη να κατεβαίνει από το αυτοκίνητό του και να εκτελεί με καραμπίνα ένα μικρόσωμο αδεσποτάκι τη στιγμή που έψαχνε για φαγητό στους κάδους. Ακολούθησε καταγγελία και η ακαριαία κινητοποίηση ισχυρών αστυνομικών δυνάμεων, που κατάφεραν μέσα σε λίγες ώρες να εντοπίσουν και να συλλάβουν τον 56χρονο στο σπίτι του στο χωριό Πύρη, εκεί όπου βρέθηκε και το όπλο του. Γιατί το έκανες αυτό? Ανέκφραστος και αμετανόητος, ο 56χρονος οδηγήθηκε το μεσημέρι στον εισαγγελέα, όπου του ασκήθηκε δίωξη σε βαθμό κακουργήματος για θανάτωση ζώου συντροφιάς. Ο ίδιος ισχυρίστηκε ότι το σκυλάκι ενοχλούσε τα πρόβατά του και ζήτησε προθεσμία για να απολογηθεί. Τι δίωξη ασκήθηκε, πείτε μου. Για κακουργηματική. Για θανάτωση ζώου, για κακοποίηση. Σε χρόνο ρεκόρ κινητοποίησε περίπου, από όσο έχω πληροφορηθεί, 25 αστυνομικούς. Έγινε προσπάθεια για τα στοιχεία που είχαν δοθεί, δεν ήταν ακριβώς σαφή. Το ζώο ανεβρέθη, το ψάξανε, το βρήκαν, το είχε πετάξει το άψυχο κορμάκι του σε ένα χωράφι. Ήδη έχει κινηθεί σε βάρος του και η διαδικασία επιβολής προστίμου ύψους 30.000 ευρώ, ενώ αύριο το πρωί αναμένεται να απολογηθεί στον ανακριτή. Η ατιμωρησία όλα αυτά τα χρόνια χιλιάδων δραστών και δολοφόνων ζώων έχει οδηγήσει την κοινωνία, μαζί με τα άλλα προβλήματα τα οποία έχει, στη σημερινή κατάσταση να έχουμε χιλιάδες και ιδεχθείς κακοποίησης και θανατώσεις ζώων. Αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει. Το πιστεύουμε ότι με αυτόν τον τρόπο, και εφόσον η δικαιοσύνη σταθεί στο ύψος της, ότι θα αρχίσουμε να έχουμε περιορισμό της εγκληματικής δράσης κατά των ζώων.